ακούσω ο Τάσος μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί, μπήκαμε και στο Φλεβάρι. Πάρα πολλοί από εσάς μου ζητήσατε να σας κάνω γίγαντες. Επειδή είναι ένα αγαπημένο μου φαγητό γίγαντες, κάποια στιγμή σας το παρουσίασα πέρυσι χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες, στην συνταγή του ψωμιού με το προζύμι. Αλλά σήμερα λέω να κάνω αποκλειστικά τους γίγαντες, έτσι ωραία όπως πρέπει, και επειδή γίγαντες χωρίς ψωμί δεν λέει, θα φτιάξουμε και ένα ψωμάκι. Σήμερα ο παππούς μου θα μαγειρέψει γίγαντες στο φούρνο. Την επόμενη μέρα, αφού έχουν μείνει στο νερό οι γίγαντες και φουσκώσαν ωραία, θα χύσουμε αυτό το νερό, θα βάλουμε καινούριο και θα τους βάλουμε να βράσουν. Πόση ώρα θα βράσουν εξαρτάται από το πόσο βραστερά είναι τα φασόλια. Στο βράσιμο θα ρίξουμε ένα φύλλο δάφνης και ένα μέτριο κρεμμύδι ολόκληρο, να βράσουν παρέα. Μαζί με τους γίγαντες θα κάνουμε και ένα ψωμάκι φρέσκο, έτσι. Το γνωστό ψωμάκι που έχετε κάνει οι περισσότεροι από εσάς και μείνετε ενθουσιασμένοι, με τη μόνη διαφορά ότι σήμερα θα προσθέσω και λίγο αλεύρι ολικής. Περίπου εκεί στα 22 με 25% να είναι η αναλογία ολικής με αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε στη συνταγή του ψωμιού 2 σε 1, αυτό που κάναμε πέρυσι και έχει ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο προβολές. Πάνω εκεί δεξιά θα σας ανοίξει ένα link. Πατήστε εκεί πάνω να βρείτε τη συνταγή του ψωμιού. Θα κόψουμε τα κρεμμύδια σε φέτες. Θα καθαρίσουμε τα καρότα και θα τα κόψουμε σε ροδέλες. Θα ψιλοκόψουμε το σέλινο. Όχι πολύ ψηλό, λίγο να το βλέπουμε. Θα ελέγξουμε αν βράσαν οι γίγαντες. Μια χαρά. Οι δικοί μου βράσανε 1,5 ώρα μέχρι τώρα. Οι δικοί σας θα το ελέγξετε. Θα στραγγίσουμε τους γίγαντες και θα κρατήσουμε λίγο από το νερό που βράσανε. Τους αφήνουμε να περιμένουν λιγάκι. Εσείς που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε το τώρα. Είναι δωρεάν χωρίς καμία χρέωση. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε και κανένα like, αν θέλετε. Ελάτε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ψάξτε με στο Instagram, στο Twitter και στο TikTok. Σε μία κατσαρόλα θα ρίξουμε το μισό ελαιόλαδο. Αφού κάψει το λάδι θα ρίξουμε μέσα τα γραμμύδια. Θα προσθέσουμε και τα καρότα, το σκορδάκι και το σέλινο. Θα σοτάρουμε ώσπου να μαραθούν. Αυτό είναι το κρεμμύδι που έβρασε μαζί με τα φασόλια. Θα το κόψω και αυτό και θα το προσθέσω στα υπόλοιπα. Θα προσθέσω τον πελτέ της ντομάτας. Θα τον αφήσω λιγάκι να τσιγαριστεί. Θα τα ανακατέψω όλα μαζί. Θα προσθέσω μέσα μερικά κλωναράκια φρέσκο θυμάρι, τα οποία θα τα αφαιρέσω μετά. 2 γαρίφαλα και την ντομάτα. Ντομάτα κονσέρβα αποκλειωμένη.
Θα προσθέσω και μία κουτάλα ζωμό, στον οποίο βράσαν μέσα οι γίγαντες. Θα το αφήσουμε να πάρει μια μικρή βράση για 2 λεπτά. Θα προσθέσουμε τους βρασμένους γίγαντες. Θα σκεπάσω και θα τα αφήσω να σιγοβράσουν για 20 λεπτά. Θα αφαιρέσουμε το δαφνόφυλλο και το θυμάρι από τα φασόλια και θα τα ρίξουμε σε ταψί. Μοσχομύρισαν παρακαλώ. Θα του ρίξω λίγο ζουμάκι ακόμη. Θα του ρίξουμε το υπόλοιπο λάδι. Τώρα θα αλατοπιπερώσουμε. Αλάτι και πιπέρι, όσο νομίζετε. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 180 βαθμούς. Εδώ πήρα κάτι λουκάνικα προχθές, τα οποία παρασκευάζονται στη Γερμανία. Είναι μια ελληνική εταιρεία με το όνομα Βοσκοπούλα, κάνει εισαγωγή μαύρο χείρο από την Ελλάδα και μεταξύ των άλλων προϊόντων φτιάχνει και λουκάνικα με πράσο, με παραδοσιακή συνταγή. Δεν τα έχω δοκιμάσει, πρώτη φορά τα παίρνω και επειδή είμαστε στην οικογένεια χωρισμένη σε 2 στρατόπεδα, άλλοι θέλουν τους γίγαντες σκέτους και άλλοι με λουκάνικο, δεν μου μένει άλλο τίποτα από το να φτιάξω ολονών τα χατήρια. Γι' αυτό λοιπόν στους μισούς γίγαντες θα βάλω και λουκάνικο. Και έτσι λοιπόν θα χωρίσουμε τους γίγαντες στα 2. Θα πάρουμε ένα κλονάρι σέλινο και θα το βάλουμε ακριβώς στη μέση. Από τη μια μεριά θα βάλουμε το λουκανικάκι. Θα προσθέσω λίγο καλαμποκίσιο αλεύρι, έτσι για να ρουφήξει τα υγρά και να του δώσει και ένα πάρα πολύ ωραίο, μια πάρα πολύ ωραία κρούστα από πάνω. Έπρεπε να το βάλω πριν το λουκάνικο, αλλά δεν πειράζει, θα το βάλω τώρα ενδιάμεσα. Και για αυτούς που δεν τρώνε λουκάνικο, θα βάλουμε εδώ πέρα ντοματίνια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για το φούρνο. Θα σας πω μετά πόση ώρα έψησα. Να τι οι γίγαντες, πω χρώμα. Θα τους αφήσουμε τώρα να κρυώσουν λιγάκι, να ξεκουραστούν, να ρουφήξουν τα υγρά τους και μετά τα σερβίρουμε. Να και τα ψωμάκια, να τα ψωμάκια. Ω λεβέντι μου. Όχι ότι είναι τέλεια, όχι ότι είναι τέλεια. Λοιπόν, τα ψωμάκια έχουν βγει, τα έχω αφήσει και κρυώσανε λίγο. Πάμε να βάλουμε ένα κρασάκι, όλο τσίπουρο. Στην υγειά μας, όπως μου έγραψε και ο άλλος προχτές, Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Τι να κάνω, ο Γιώργος δεν πίνει. Για να πάρουμε λίγους γίγαντες από εδώ. Έχουν κάτσει τώρα αυτοί. Έχουν τραβήξει ωραία. Να βάλουμε και από αυτούς εδώ λίγο με το λουκανικάκι, έτσι λίγο. Ελίτσες. Αυτές οι πολύ μικρές είναι από τις δικές μου. Μάζεψα την ελίτσα μου φέτος, το τεντράκι, 650 γραμμάρια όλη η σοδιά. Θα ρίξω λίγη ρίγανη από πάνω, λίγο λαδάκι,
και επίσης λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Έχουμε εδώ κρεμμυδάκι φρέσκο και κρεμμυδάκι ξερό στουμπιχτό. Για να δούμε και το ψωμάκι που κάναμε, τι λέει που είχε και λίγο αλευράκι ολικής. Είναι ακόμη ζεστό. Το γνωστό πετυχημένο ψωμί που το αφήσαμε σήμερα, που του δώσαμε λίγο παραπάνω χρόνο σήμερα για να ωριμάσει. Τέλειο, τέλειο. Δυνατό ψωμί. Επειδή έχει ολικής, ένα μέρος φυσικά, όποιος προτιμάει και λεμονάκι, έχουμε και λεμονάκι. Έτσι λίγες σταγόνες. Για να δούμε αυτό το λουκανικάκι τι λέει, που το φτιάχνουν εδώ οι πατριώτες στη Γερμανία με κρέατα από μαύρο χείρο που φέρνουν από την Ελλάδα. Είναι και με πράσο. Εξαιρετικό. Έχουν λιώσει οι γίγαντες. Για να πάρουμε και την καρδούλα από το στουμπιχτό το κρεμμύδι. Νάτι. Και λίγο ψωμάκι. Τέλειο. Φίλοι μου, στην υγεία σας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγή. Να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.